Αν είναι παραγγελία, έχετε άλλο? Ξεκινάω με τη σαλάτα γιατί θέλει τουλάχιστον 2 με 3 ώρες στο ψυγείο για να δέσουν οι γεύσεις. Μυρίζει ήδη πάρα πολύ ωραία. Έχω τόσα πολλά φύλλα λάχανο τώρα. Θα ψήσω λίγο κιμά στο φούρνο μικροκυμάτων για να δω αν λείπει αλάτι ή κάτι άλλο.
Κόβω το κεντρικό κομμάτι γιατί αυτό είναι σκληρό και δεν θα με βοηθήσει στο να τα τυλίξω. Δεν έτρεψα φρέσκια ντομάτα γιατί νομίζω ότι αυτή την εποχή είναι πολύ ξινές. Οπότε πήρα φρεσκοτηνωμένες ντομάτες σε μπουκάλι. Διάβασα ότι παλιά οι νοικοκυρές πηγαίναν στον κρεοπόλη και ζητούσαν κόκαλα μοσχαρίσια και τα βάζανε πάνω από τους λαχανοδολμάδες ώστε να έχουν παραπάνω γεύση. Εγώ τώρα θα βάλω μπέικον. Είναι η πρώτη φορά που βρήκα τσάιβ στο μανάβικο της γειτονιάς μου. Όταν πήγα να το πάρω, μου είπε η κοπέλα ότι είναι κρατημένο, αλλά όταν το ξανατσέκαρα είχε κι άλλο ένα ματσάκι, οπότε μου το έδωσε. Θα το βάλω τώρα στην κατάψυξη έτσι ώστε να μην γίνει μια μπάλα να παγώσει και μετά θα το μεταφέρω εδώ, σε ένα μικρό μπολάκι. Ναι. Ευχαριστώ. Η μουσφέτα.
πεντανόστιμη σαλάτα. Πάρα πολύ ωραία αυτή η σαλάτα γιατί έχει ψηθεί το λάχανο και έχει πάει να πυκλαριστεί κάπως. Ναι, αυτή η σαλάτα κανονικά θέλει μισό φορά την προηγούμενη μέρα. Ναι, θυμίζει αυτήν που είχαμε φάει στην. Πού την είχαμε φάει, πού είχαμε πάει διακοπές? Στα Καλάβρητα. Στα Καλάβρητα. Θυμάσαι? Τρώω έναν χωρίς φέτα πρώτα και μετά δοκιμάζω με φέτα. Ναι. Ωραίο. Πάρα πολύ ωραίος. Έχει και πάπρικα. Ναι, έχει. Ναι, έχει. Έχει καπνιστή γεύση επειδή έβαλα και έβρασα μπέικον μαζί με αυτό. Τι λες ρε εσύ, είναι λες και έχει. να πάρει γεύση. Ναι, έχει καπνιστή γεύση. Ναι. Πάρα πολύ ωραίος. Και πίστευα ότι, επειδή ξέρεις πόσο λατρεύω τους λαχανοντορμάδες με λεμονάτους, πίστευα ότι δεν θα μπορέσει να ανταγωνιστεί, αλλά τους ανταγωνίζεται. Εντάξει, πάντα θα νικάει για μένα το λεμονάτο, έτσι. Ναι, το γιατί είναι σαν αυτό σούπα. που ξέρουμε. Για να δούμε τη φέτα. Λέει. Ωραίο. Δεν το περίμενα να είναι τόσο ωραία. Πάρα πολύ ωραία, με δικό του τρόπο. Εντελώς διαφορετική από τους λεμονάδες. Εντελώς διαφορετική, ναι. Εντελώς διαφορετική από τους λεμονάδες. Η σαλάτα είναι φυστική. Μπορώ να φάω μια κατσαρόλα αυτή τη σαλάτα. Τέλειο. Είδες που σου είπα ότι θα πήγαινε η σαλάτα πάρα πολύ? Και έλεγες, όχι, λάχανο με λάχανο, να σε ξεμπροστιάσω. Εγώ είμαι ο editor. Του δίνει πολύ δροσιά. Είχα προσπαθήσει και πιο παλιά να κάνω μια παρόμοια συνταγή, αλλά δεν μου είχε αποτύχει πολύ. Αυτή φαίνεται πιο πολλά υπασχόμενη. Αυτή η συνταγή έχει πολύ πλάκα. Ελπίζω να βγουν ωραία. Ξέχασα να λείψω τα μπέγγελ με αυγό και νερό για να πάρουν ωραίο χρώμα. Τώρα είναι ήδη μέσα στο φούρνο για 10 λεπτά, αλλά θα το κάνω ούτως ή άλλως. Με πήρε τηλέφωνο ένας courier και είναι στο δρόμο να έρθει να μου φέρει ένα πακέτο. Από μέσα φοράω πιτζάμες.
αρκετά βαριά. Αλλά ήδη φαίνονται πολύ καλύτερα από την προηγούμενη προσπάθειά μου. Πολύ ωραία συσκευασία. Παρήγγειλα μια ζακέτα, ένα καπέλο και κάτι άλλο από το Σεζάν, αλλά δεν μπορώ να θυμηθώ τι. Πήρα μια απλή μαύρη φούστα. Δεν ξέρω πόσο καλά φαίνεται. Γενικά θέλω φέτος να ξεκινήσω να φοράω φούστες και φορέματα, αλλά δεν ξέρω πώς να ξεκινήσω. Και πήρα και μια ζακέτα από τα Σεζάν. Πριν 2 χρόνια νομίζω είχα πάρει μια ροζ, η οποία είναι πάρα πολύ ωραία, αλλά είναι αρκετά μακριά. Και τώρα έχουν βγάλει ένα καινούριο σχέδιο που είναι η ίδια ζακέτα, απλά πιο κοντή. Μ' αρέσει πάρα
πολύ το πως κάθεται αυτή η ζακέτα. Είναι πολύ κομψό το κόψιμό της και η φούστα αυτή είναι πολύ άνετη. Και αυτό εδώ πέρα είναι το καπέλο του Mr. P. Πάω να μαγειρέψω τώρα. Επειδή μου λείπει λίγη οξύτητα, θα βάλω και λίγο λιμόνι. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι κρασάτορα που βάλει και λιμόνι. Επιβάλλεται. Πενόστιμο. Ό,τι πρέπει για πρωινό. Ριμπενάκι. Το φάει είναι πάρα πολύ νόστιμο. Ευχαριστώ πολύ.
Πολύ κόλλη. Είναι και ωραίο αυτό το ρύζι. Είναι αυτό που κάνει η μαμά ίδια. Το σπιτί φουλ. Αλήθεια. Να γίνει το δράμα. Φουλ. I like. Ευχαριστώ πολύ. Έχει το βράδυ, έτσι. Ναι, ναι. Έτσι. Πάμε και δεν μετά. Ναι. Μας το έχουμε πάει στο πάλι. Ναι. Γιατί δεν πάει στο σπίτι, δεν θα σου πω. Είναι πολύ λόγω της τεχνικής. Μην το σπίτι μου. Το πράγμα. Ποιος πώς θα χαμηλώσουμε το ρεύμα. Ωραία, έξω. Ωραίο καραμέλο. Τι γενναίει. Ναι, ναι. Σας χαίρομαι.